Καλησπέρα σας και από μένα και να ευχαριστήσω πολύ τη διοργάνωση και την κυρία Ιωάννα Μάρκου για την πρόσκληση και χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι σήμερα εδώ. Θα ζητήσω εκ των προτέρων συγγνώμη αν τα ελληνικά μου υστερούν κάπου, να το πω από τώρα, καθότι είμαι γεννημένη και μεγαλωμένη στο εξωτερικό και τα έμαθα σε πολύ μεγάλη ηλικία. Θα μιλήσουμε για τη δημιουργική βιομηχανία και ποιοι μπαίνουν στο κάδρο. Μαζί με την κυρία Χρύσα Ψωμαδέλη, η οποία είναι σκηνοθέτης, με γιώτα, είναι σημαντικό να το λέμε αυτό, casting director, η οποία δραστηριοποιείται στον χώρο του κινηματογράφου, της τηλεόρασης και της εκπαίδευσης. Πάρα πολύ σημαντικό. Έχοντας συνεργαστεί βέβαια με σημαντικούς δημιουργούς του ελληνικού κινηματογράφου και της τηλεόρασης, και το έργο εστιάζει στη δύναμη της εικόνας και της αφήγησης. Αυτό το διάβασα, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν θα εμβαθύνουμε περισσότερο σε αυτό που κάνατε και με ρωτήσει, κυρία Ψωμαδέλη, να σας πω, αν μου επιτρέπετε, δύο λόγια και για μένα. Είμαι δημοσιογράφος και δραστηριοποιούμε αυτή τη στιγμή σε ένα ροκ ραδιόφωνο στη Θεσσαλονίκη που λέγεται 1055 Rock. Και όπως καταλαβαίνετε έχω να κάνω με όλες τις ηλικίες και έχω ακούσει πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα με τα οποία νιώθω οικειότητα σε πάρα πολλά από αυτά που άκουσα και το πώς αυτά έρχονται να μετρήσουν και σε όλο το φάσμα και των media αλλά και των τεχνών, τα οποία θα μιλήσουμε και μαζί. Να ξεκινήσω με την κυρία Ψωμαδέλη, να σας ρωτήσω ποιος αποφασίζει ποια ηλικία πουλάει στην εικόνα. Δηλαδή υπάρχουν ηλικίες που πουλάνε περισσότερο και λιγότερο και γιατί. Καλησπέρα, ακούτε. Καλησπέρα στη φίλη μας από τη Λάρισα. Χαίρετε, δεν σας είδα, συγγνώμη. Η αλήθεια είναι, θα μιλήσω για μια ταινία, θα μιλήσω ως σκηνοθέτης και casting director. Η αλήθεια, δυστυχώς, είναι ότι το casting και ο σκηνοθέτης που συναντιούνται για να επιλέξουν ποια πρόσωπα θα είναι μέσα στην ταινία, εκτός από το σενάριο, που εντάξει είναι ο μπούσουλας στον οποίο κινούμαστε, είναι και η προσωπική μας άποψη. Το πρόβλημα ξεκινάει λοιπόν από το ότι το σενάριο συνήθως τη γυναίκα που είναι από μια ηλικία και πάνω δεν την έχει ως πρωταγωνίστρια. Συνήθως είναι η μητέρα, είναι η θεία, είναι η γιαγιά, αλλά το ρόλο της πρωταγωνίστριας με την έννοια αυτής που μπορεί να έχει ερωτική ζωή, να αρέσει, να γοητεύει, τον δίνουμε σε μια νεότερη. Και αυτό εκεί είναι το πρόβλημα. Αυτό ισχύει και σήμερα, δεν έχουν, όχι. Εκτός από το ότι ισχύει, σαφώς ισχύει, υπάρχουν και διάφορα στερεοτυπικά, τα οποία με έναν τρόπο τα καλλιεργούμε κι εμείς. Δηλαδή υπάρχει ο θεατής, βλέπει μια ταινία, αλλά αν εμείς, και δεν λέω για μένα ή τους σκηνοθέτες που συνεργάστηκα, αλλά εννοώ για όλη τη βιομηχανία του κινηματογράφου, πάντα όταν βλέπουμε μια γυναίκα που το σενάριο γράφει 45 χρονών, αλλά εμείς επιλέγουμε μια 30χρονη, ήδη έχουμε δημιουργήσει ένα στερεότυπο που λέει ότι η σεξι, ερωτική, γοητευτική γυναίκα πρέπει να είναι μικρότερη. Δεν θα πω για το 60, γιατί το 60 πια πρέπει να είναι πολύ συγκεκριμένο το θέμα, να μιλάει για τον έρωτα στην τρίτη ηλικία, να μιλάει για τη ζωή της γυναίκας της συγκεκριμένης και τότε θα ανέβει. Παρόλο που οι γυναίκες πια θεωρώ, και ήθελα να το πω και πριν που συζητούσαμε, ότι το 60 είναι μια ηλικία που πραγματικά είναι πολύ νέοι άνθρωποι, εμφανισιακά δηλαδή πια. Οι γυναίκες στα 60 είναι νέες κοπέλες. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε μαζί μου, αλλά επειδή, εντάξει, υπάρχουν κάποιες που έχουν επιλέξει να έχουν ένα ίσως διαφορετικό τρόπο ζωής και ίσως να παίρνουν μερικά χρόνια στην πλάτη τους. Αλλά πια ο μέσος όρος, ας πούμε, επειδή έχει αυξηθεί και ο μέσος όρος ζωής, ο μέσος όρος γυναικών στα 60, διορθώστε με, είναι νέες γυναίκες. Δηλαδή, εγώ είμαι 58, δεν νομίζω ότι με λες και τόσο μεγάλη γυναίκα, ή εγώ δεν νομίζω. Εντάξει.
Θέλω να πω ότι δημιουργούμε ένα στερεοτυπικό, η αλήθεια είναι, το οποίο δεν έρχεται από την Ελλάδα, έρχεται από το εξωτερικό. Θυμάστε όλοι πάρα πολύ καλά πόσο hating έφαγε η Σάρα Τζέσικα Πάρκερ όταν εμφανίστηκε η κουκλάρα όλων μας, ας πούμε, εμφανίστηκε με γκρι μαλλιά τα οποία θα αφήσει να σπρίσουν. Το τι διάβαζες από κάτω ότι τις γράφανε ήταν τρομακτικό. Λες και δεν έχει δικαίωμα κάποιος να αποφασίσει ότι ναι, δεν θέλω να βάψω τα μαλλιά μου, ναι, θέλω να τα αφήσω άσπρα, ναι, θέλω να έχω ρητίδες. Δεν διαφωνώ με αυτούς που αποφασίζουν να μην έχουν ρητίδες, είναι δικαίωμά τους. Αλλά υπάρχουν και άλλοι που θέλουν να έχουν. Και αυτόν είναι δικαίωμα. Τώρα, η αλήθεια είναι ότι με αυτό που λέμε τώρα μου έρχεται μια ερώτηση που έχει να κάνει με το πώς αισθάνονται αυτές οι πρωταγωνίστριες που από μικρές έχουν μάθει να είναι στα φώτα και να έχουν τον πρώτο ρόλο, όταν πλέον φτάνουν στα 60, στα 70 με ρητίδες ή στα 80, και δεν είναι μόνο ότι χάνουν τη δουλειά. Είναι πώς αισθάνονται και οι ίδιες τους, μέσα τους, η ψυχολογία πώς αλλάζει. Αυτό είναι καθαρός ρατσισμός, έτσι. Ηλικιακός ρατσισμός είναι ακριβώς αυτό. Πραγματικά το αντιμετωπίζεις πολύ εύκολα. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι πολύ εντάξει με τον εαυτό τους και δεν έχουν τέτοια προβλήματα. Θα μιλήσω, ας πούμε, για μια πάρα πολύ διάσημη ηθοποιό που την ξέρουμε όλοι, την Καριοφιλιά Καραμπέτη, η οποία δεν έχει πρόβλημα να χαλάσει το πρόσωπό της, να παίξει την πάρα πολύ γριά. Την είδατε, φαντάζομαι, στη Φώνισσα, η οποία ήταν πραγματικά μια άλλη γυναίκα, η οποία είναι μια μεγαλύτερη γυναίκα από μένα, αλλά τη βλέπεις και θεωρείς ότι είναι μια καρακουκλάρα. Για μένα, πιστεύω και για σας. Η ομορφιά έτσι κι αλλιώς, παιδιά, στο παραδεχτούμε, είναι η ψυχή μας. Δεν έχει να κάνει με τις ρητίδες ή όχι και όλοι, είμαι σίγουρη, όλοι οι άνθρωποι, αν κάτσουμε και μιλήσουμε με κάποιον, μπορεί να μας γοητεύσει ο πιο άσχημος, και ας είναι και νέος, δεν έχει σημασία, ο πιο άσχημος άνθρωπος να μας εγωιτεύσει, να τον ερωτευτούμε, γιατί μίλησε η ψυχή του. Αυτή είναι η αλήθεια. Το πρόβλημα με τη βιομηχανία του κινηματογράφου είναι το πρότυπο που προβάλλουμε, που το τρομακτικό που συμβαίνει, και θέλω να το μοιραστώ μαζί σας, είναι ότι από τη μία επιλέγονται οι ωραίες κοπέλες, από την άλλη έρχονται οι κοπέλες με το μυαλό τους να είναι στην εξωτερική εμφάνιση και μόνο. Η τελευταία δουλειά που έκανα ήταν η τελευταία μεγάλη, που χρειάστηκα πολλούς ηθοποιούς, ήταν το Κόκκινο ποτάμι με τον κύριο Μανουσάκη, που βλέπαμε πάρα πολλές κοπέλες γιατί ήταν πρόσφυγες. Έπρεπε να δούμε πολλές κοπέλες. Δυσκολευτήκαμε πάρα πολύ, όχι να βρούμε μεγάλες γυναίκες, να βρούμε κανονικές κοπέλες, που να μπορούν να παίξουν ρόλους κανονικών ανθρώπων. Συναντούσες κοπέλες 22 χρονών, 23, 19, οι οποίες όλες είχαν επέμβει στο πρόσωπό τους. Αυτό είναι το τραγικό πράγμα που συμβαίνει στη βιομηχανία του κινηματογράφου. Νιώθουν και οι ίδιοι οι άνθρωποι, ειδικά οι γυναίκες, ότι πρέπει να υποστηρίξουν ένα μοντέλο. Λιγότερο ενδιαφέρει το ταλέντο, περισσότερο η αφίσα. Στο τέλος την πληρώνεις. Θέλω να σας πω μια προσωπική εμπειρία. Εκτός από το ότι να τελειώσω αυτό, βλέπαμε τις κοπέλες και δεν μπορούσαν να παίξουν γιατί είχαν όλες φτιαχμένα τα χείλη τους και δεν μπορείς να βάλεις να παίξει μια κοπέλα με φτιαχμένα χείλη, την κοπέλα που έχει έρθει, την έχουν διώξει από τον πόντο. Δεν μπορείς, αν σέβεσαι τον εαυτό σου σαν καλλιτέχνης. Το άλλο που μου έχει συμβεί προσωπικά είναι όταν δούλευα σε μια ταινία και είπα, είναι εξαιρετική κοπέλα που πήγα στην ταινία και σαν casting μου είπανε αυτή είναι η πρωταγωνίστρια. Όπως ξέρετε, το casting είναι, αν δεν το ξέρετε να σας το πω εγώ, είναι πολύ δημιουργικό. Και φυσικά θέλεις να μπορείς να προτείνεις, να συζητήσεις και να βάλεις και εσύ το λιθαράκι σου σε αυτό το καλλιτεχνικό δρόμενο. Μου είπανε, οκ, αλλά η πρωταγωνίστρια είναι αυτή. Όταν αντέδρασα, όχι γιατί δεν την είχα βρει εγώ, αλλά γιατί ήταν μια πάρα πολύ όμορφη γυναίκα, αλλά δεν μπορούσε να παίξει. Δεν μπορούσε. Το ήξερε και η ίδια. Δεν ήταν ηθοποιός. Ήταν όμορφη. Όταν είπα στον παραγωγό, μα δεν μπορεί αυτό το κορίτσι, μου είπε, αυτή θα είναι η πρωταγωνίστρια και εσύ επέλεξε αν θες να είσαι μαζί μας, γιατί εμείς θέλουμε να έχουμε μια ωραία αφίσα. Είχαμε μια ωραία αφίσα, πραγματικά υπέροχη αφίσα,
η ταινία δεν πήγε καθόλου καλά. Λογικό, έτσι δεν είναι? Να σας ρωτήσω λίγο. Υπάρχει δυνατότητα για μια γυναίκα που κι εγώ είμαι στα 50 μου, το αγαπώ το θέατρο και θέλω να ξεκινήσω τώρα. Μπορώ να το κάνω αυτό, μου δίνεται Το θέατρο είναι λίγο διαφορετικό από τον κινηματογράφο. Το out of frame, που είναι πολύ ωραίος τίτλος, frame είναι το κάδρο. Σε εμάς το κάδρο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Στον κινηματογράφο το κάδρο είναι όλη η ταινία. Το κάδρο, η επιλογή του κάδρου είναι η ταινία. Δηλαδή, το αν θα επιλέξεις να έχεις γενικά πλάνα ή κοντινά, θα φτιάξουν την ταινία σου. Και μπορώ να σας πω με βεβαιότητα ότι αν πάρουμε ένα θέμα και το γυρίσουμε όλοι εμείς εδώ μέσα, θα κάνουμε ο καθένας τη δική του ταινία και δεν θα υπάρχει επανάληψη καμία. Γιατί είναι το τι κάδρα θα επιλέξουμε. Το frame λοιπόν είναι πολύ σκληρό. Όταν λοιπόν έχεις ένα κοντινό πλάνο σαν της κυρίας από τη Λάρισα και υπάρχει ένα πρόσωπο το οποίο έχει τις ατέλειές του, μπορεί ο θεατής που έχει μάθει ο ωραίος να μην είναι ωραίος, αλλά όμορφος. Και ας το διαχωρίσουμε αυτό, έτσι. Πρέπει να είσαι όμορφος, να έχεις ωραία μορφή και όχι ωραίος, μπορεί να μην του αρέσει. Και εκεί έρχεται η παγίδα. Στο θέατρο είναι πιο εύκολο. Στο θέατρο μπορείς να παίξεις. Πάντα οι πρωταγωνιστές πουλάνε οι όμορφοι. Έχει στηθεί μια ολόκληρη βιομηχανία και αυτό, παιδιά, ας μην κοροϊδευόμαστε. Αυτή η βιομηχανία έχει να κάνει γιατί θα πουλήσουμε καλλιτικά, θα βγάλουν λεφτά οι τερματολόγοι, όλοι αυτοί που δουλεύουν. Δεν είναι τυχαίο. Ο κινηματογράφος δυστυχώς βοηθάει σε αυτό. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν πάρα πολλοί καλλιτέχνες που είναι εναντίον. Έχετε δει τελευταία, όλοι έχουμε δει, που βγαίνουν χωρίς φίλτρα, που βγαίνουν χωρίς μακιγιάζ, που ανεβάζουν TikTok διάσημες πρωταγωνίστριες, που είναι σαν και εμάς. Γιατί όταν ξυπνάνε το πρωί στο κρεβάτι τους, είναι σαν και εμάς, παιδιά. Απλά τη βλέπει ο άντρας σου και λέει: κοίτα τι ωραία γυναίκα. Έτσι είναι οι 60'ρες, οι star. Όχι, σαν και εμάς είναι. Απλά έχουν φτιαχτεί. Και αυτό μπορώ να σας το πω με βεβαιότητα, γιατί πήγα το καλοκαίρι διακοπές και η γειτόνισά μας, που είναι μια κοπέλα σε ένα χωριό, κανονική, μια χαρά γυναίκα, βάφτισε την εγγονή της. Και πήγε και έκανε επαγγελματικό μακιγιάζ και μου έδειξε τις φωτογραφίες. Σας ορκίζομαι, δεν τη γνώρισα. Σας το ορκίζομαι. Λέω, εσύ είσαι. Μου λέει, ναι. Αυτό είναι, παιδιά. Έχεις ένα καλό μακιγιέ, μια καλή μακιγιές και βγαίνεις ωραία. Μια χαρά. Αν σε αφήσουν και μπορείς να βγάλεις και το ταλέντο σου, αν το έχεις αποκτήσει και δεν στηριχτείς μόνο σε αυτό, θα έχεις και διάρκεια. Δυστυχώς τα κοριτσάκια ακόμα δεν το έχουν καταλάβει. Τα μικρά κοριτσάκια είναι μεγάλο πρόβλημα αυτό, γιατί καταστρέφουν πράγματα τα οποία μετά δεν μπορείς να τα πάρεις πίσω. Δεν γυρνάνε πίσω. Θα σου πω, θα σε διακόψω ένα λεπτό να σας πω ότι με θλίψη πριν πάρα πολλά χρόνια έγινε μια πολύ γνωστή ταινία, δεν θα την πω, με ένα πολύ διάσημο σκηνοθέτη. Είχαν έρθει και κάποια κορίτσια από μια άλλη χώρα, 19 χρονών, κούκλες. Μία από αυτές λοιπόν ήταν Star Ελλάς, θα το πω, στην Τουρκία. Και της λέω ότι ωραία και αυτά και μας εξηγούσε στα break ότι για να πας να συμμετάσχεις στο διαγωνισμό ότι Star Ελλάς, Star Τουρκία, Miss Τουρκία και όλα αυτά, απαραίτητη προϋπόθεση ήταν να έχεις φτιάξει το στήθος σου, 19 χρονών. Τι ατέλεια μπορεί να έχει. Λέει, μα δεν πάει καμία χωρίς να φτιάξει το στήθος της. Και ήξερε να μου απαντήσει ότι δεν υπάρχει πρόβλημα, όταν γεννήσω μια χαρά θα μπορώ να θυλάσω το παιδί μου. Τρομακτικό, ήταν μόλις 19 χρονών. Έχω δύο ερωτήσεις και θα χαρώ πάρα πολύ να βάλω και την κυρία Βάνια Τλούπα στην συζήτησή μας. Καλησπέρα, συγγνώμη που γυρίζω λίγο έτσι. Φωτογράφος, ασχολείται με τη φωτογραφία πορτρέτου και την ανθρώπινη εικόνα, ενώ εστιάζει στην αλήθεια που κρύβει το κάθε πρόσωπο. Και αν δεν κάνω, όπως διαβάζω, παρουσιάσατε την πολύ ενδιαφέρουσα έκθεση 50 Women Over 50. 50 γυναίκες άνω των 50. Όχι πάνω, άνω των 50. Αφιερωμένη λοιπόν στη γυναικεία ωριμότητα και ορατότητα των γυναικών μεγαλύτερης ηλικίας. Και θα μιλήσουμε και για την εικόνα, κυρία Τλούπα. Καλώς ορίσατε στην παρέα μας. Χαρά και για μένα να είμαι μαζί σας.
Θα ήθελα πολύ να είμαι κοντά σας, δυστυχώς δεν μπόρεσα σήμερα, αλλά και έτσι μια χαρά είναι. Όντως, όταν άκουσα τον τίτλο το Out of Frame, ένιωσα ότι μιλάει κατευθείαν στη δουλειά μου, αλλά και στη ζωή μου θα έλεγα. Και νομίζω ότι στέκομαι σήμερα εδώ όχι μόνο ως φωτογράφος, στέκομαι και σαν μια γυναίκα που έχει την τύχη να κοιτάξει πολλές άλλες γυναίκες πολύ βαθιά μέσα στα μάτια. Και ως φωτογράφος γενικά ζω μέσα στα κάδρα, επιλέγω τι θα μπει και τι θα μείνει έξω. Το είπατε και πριν με τα κάδρα, τι δύναμη έχουν. Θα έλεγα ότι έχω μια πολύ μεγάλη δύναμη, αλλά είναι και περιορισμός. Περιορίζεις δηλαδή κάτι σε ένα συγκεκριμένο κάδρο. Και εγώ αναρωτήθηκα πολλές φορές, ειδικά μετά τα 40, πόσο μάλλον μετά τα 50, αν οι γυναίκες μετά τα 40-50 βρισκόμαστε εκτός κάδρου. Όχι όμως επειδή δεν υπάρχουμε, αλλά επειδή κάποιος έχει αποφασίσει ότι αυτό είναι το σωστό, ποιο είναι το σωστό κάδρο ομορφιάς, της επιτυχίας που είπατε και πριν. Γενικά παρατηρούμε ότι γενικά η γυναικεία εικόνα συνδέεται σχεδόν αποκλειστικά με τη νεότητα, έτσι, και αναρωτήθηκα μετά δηλαδή τα 40, τα 50, τι γίνεται. Και ποιος αφηγείται ουσιαστικά την ομορφιά της ωριμότητας. Θεωρώ ότι ζούμε γενικά σε μια εποχή όπου η εικόνα είναι παντού μας ακολουθεί, στα τηλέφωνα μας, στην τηλεόραση, παντού όμως. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η εικόνα μας, έτσι. Αλλά η εικόνα μιας ώριμης γυναίκας συχνά απουσιάζει ή, το βασικότερο, αλλοιώνεται. Το που είπαμε πριν. Φιλτράρεται, λιένεται, διορθώνεται, ρετουσάρεται, όπως θέλετε πέστε το. Και το λέμε πλέον όλοι μας, γιατί όλοι μας έχουμε τα φίλτρα στα κινητά και λειτουργούν οι περισσότεροι έτσι. Τα τελευταία χρόνια βέβαια είχα την ευκαιρία, αυτό που είπατε, να φωτογραφίσω γυναίκες άνω των 50. Πολλές από αυτές ήταν επώνυμες, έτσι, γυναίκες που χρησιμοποιούν την εικόνα τους ως μέσο της επαγγελματικής τους ταυτότητας. Και δεν σας κρύβω ότι αυτό που με συγκίνησε, τουλάχιστον σε αυτές που συμμετείχαν, ήταν η γενναιότητά τους, θα έλεγα. Και το λέω έτσι, γιατί η εικόνα για αυτές είναι, πολλές από αυτές, όχι για όλες, είναι ένα εργαλείο δουλειάς και γίνεται και πεδίο πίεσης, θα έλεγα. Και η ιδέα για να φωτογραφίσω, να κάνω αυτό το φωτογραφικό project, γεννήθηκε από μια εσωτερική ανησυχία πρώτα απ' όλα. Και ξεκίνησε ως ερώτημα, έτσι. Τι συμβαίνει λοιπόν στη γυναικεία εικόνα όταν περνά το όριο, εντάξει, εγώ ήταν μετά τα 50, έτσι. Γιατί είχα εγώ αυτή την ανησυχία. Κάποια στιγμή συνειδητοποίησα ότι οι περισσότερες γυναίκες που βλέπουμε γύρω μας δείχνουν την νεότητα, αυτό που είπατε πριν, σαν να είναι η μοναδική περίοδος που αξίζει να καταγραφεί. Και μετά αναρωτήθηκα, έτσι. Μετά τι γίνεται, εξαφανιζόμαστε. Η ωριμότητα δηλαδή έχει μια δύναμη, θεωρώ, που δεν κάνει θόρυβο. Δεν κάνει το θόρυβο αυτής της νεότητας, των 20, των 30, μέχρι και τα 40. Δεν είναι εκρηκτική, είναι όμως βαθιά, είναι σταθερή. Είναι το βλέμμα που δεν ζητάει επιβεβαίωση. Και μέσα από αυτή τη δουλειά συνειδητοποίησα και κάτι για μένα την ίδια, ότι ο τρόπος που φωτογραφίζω τις άλλες γυναίκες είναι, θεωρώ, τρόπος που θέλω να δω και τον εαυτό μου. Με αποδοχή, με τρυφερότητα και με ένα σεβασμό για τον χρόνο, θα έλεγα. Η φωτογραφία παγώνει μια στιγμή. Δεν έχει τη ροή, ας πούμε, του κινηματογράφου ή την αμεσότητα του θεάτρου που μπορεί να τον δει στον άλλον. Αλλά η φωτογραφία δίνει μια άλλη διάσταση. Είναι λοιπόν η στιγμή, αλλά η ζωή γενικότερα δεν παγώνει κάτι συγκεκριμένο. Και αυτό που ήθελα να κάνω με αυτή την έκθεση
δεν ήταν να σταματήσω το χρόνο. Αντίθετα, να τον τιμήσω ήθελα. Γιατί η γυναικεία ομορφιά δεν κορυφώνεται σε μια ηλικία, θεωρώ. Θεωρώ ότι μεταμορφώνεται, αποκτά ουσία, μετουσιώνεται και αποκτά και μια ιστορία. Και ίσως τελικά η μεγαλύτερη πράξη αντίστασης σήμερα είναι να σταθεί μια γυναίκα μπροστά σε ένα φακό χωρίς φίλτρα και να πει αυτή είναι. Αυτό που είπατε κι εσείς πριν, κυρία Ψαμαδέλη, εγώ να ρωτήσω το 50 women over 50, αυτές οι 50 γυναίκες ήταν στο πλαίσιο ενός project. Ναι. Out of this project, out of frame, θα το κάναμε αυτό, γενικότερα θα επιλέγαμε να φωτογραφίσουμε κι εμείς ως επαγγελματίες γυναίκες που είναι μεγαλύτερης ηλικίας. Γιατί, Όποιας ηλικίας. Δεν ξέρω. Εμένα πραγματικά με μάγεψαν. Με μάγεψαν. Τι να σας πω, δηλαδή. Δεν θα σας κρύβω. Υπήρχαν και όχι, εννοείται. Ηχηρά όχι. Δεν ήταν όλες, ναι. Εννοείται. Γι' αυτό είπα, οι γενναίες. Τώρα, απ' τη μία λέω γενναίες γιατί χρησιμοποιούν κατά βάση την εξωτερική τους εμφάνιση και την εικόνα τους στη δουλειά τους, πρώτα απ' όλα. Αλλά όχι, άκουσα και από τίποτα, απλές γυναίκες που κυκλοφορούν δίπλα μας. Να σας ρωτήσω και τις δύο ως επαγγελματίες. Βάζουμε οι ίδιοι μας στους χώρους τους οποίους δουλεύουμε, ακολουθούμε τα ήδη υπάρχοντα στεγανά, αν είναι η σωστή λέξη αυτή που χρησιμοποιώ, ή μπορούμε να κάνουμε διαφορά, γιατί εδώ μιλάμε για μια κατάσταση. Μπορούμε να κάνουμε μια διαφορά εκεί που δουλεύουμε ή και εμείς δεν μπορούμε να το κάνουμε γιατί μπορεί να φοβόμαστε για κάποιο λόγο να σπάσουμε τείχους. Δεν είναι θέμα φοβού, είναι θέμα στερεοτύπων. Θεωρώ ότι αρχίζει και αλλάζει κάτι. Αυτή τη στιγμή νομίζω ότι οι γυναίκες από μόνες μας το έχουμε διεκδικήσει και το κερδίζουμε και δεν το κάνουμε εμείς μόνο, το κάνουν οι διάσημες star, οι οποίες αυτές μπορούν και έχουν περισσότερη δύναμη, γιατί όλο είναι θέμα δύναμης. Ποιος μπορεί να μιλήσει και να τον ακούσουν. Εμένα μπορεί να μην με ακούσουν, αλλά αν ήμουν, ξέρω εγώ, μια διάσημη ηθοποιός και εμφανιζόμουν και έπαιζα την ηλικία μου και υπήρχε και ένα σενάριο που δείχνει ότι και η γυναίκα έχει δικαίωμα στο να είναι εγωιτευτική, ερωτική, σε όποια ηλικία και χωρίς να το βάζουμε ότι η γυναίκα μετά τα 60 μπορεί και αυτή να έχει ερωτική ζωή. Έχουμε ακούσει διάφορα. Δηλαδή, ναι, παιδιά είναι άνθρωποι και μπορούν όλοι οι άνθρωποι να κάνουν ό,τι κάνουν όλοι οι άνθρωποι. Το στερεοτυπικό θα το θέσω αλλιώς. Νομίζω ότι στην τηλεόραση είναι πολύ πιο δύσκολο. Η τηλεόραση είναι στο σπίτι μας, βλέπεις μια σειρά και λες ακούω από άλλους. Γιατί βάλανε αυτή η πρωταγωνίστρια, αυτή είναι μεγάλη και δεν είναι όμορφη. Και δεν σκέφτονται, ας πούμε, ότι είναι ένα σενάριο που απευθύνεται σε μια γυναίκα 50+. Άρα, γι' αυτό διαλέξαμε μια γυναίκα 50+, που συνήθως είναι και πάρα πολύ ωραίες. Οι Ελληνίδες πρωταγωνίστριες 50+ είναι πάρα πολύ ωραίες και παίζουν και καλύτερα. Νομίζω ότι θα αρχίσει σιγά σιγά να αλλάζει και είναι γιατί το διεκδικούμε και γιατί μας αξίζει. Και εγώ το πιστεύω αυτό. Απλά είναι αυτό η δύναμη της εικόνας και όσο περισσότερες... γιατί λέμε πώς φτάσαμε να είναι 20 άτομα τα οποία να κάνουν πλαστικές. Φυσικά γιατί δυστυχώς έτσι είναι η κοινωνία τώρα πλέον που μέσω των social δίνονται λάθος πρότυπα και φυσικά όλα τα παιδάκια την ακολουθούν. Και όχι μόνο τα παιδάκια, και οι μεγαλύτερες γυναίκες, επειδή δυστυχώς είναι αυτά τα πρότυπα πια. Αν αλλάξει λοιπόν αυτό σιγά σιγά και μπαίνουν λίγο περισσότερες γυναίκες μεγαλύτερης ηλικίας, ιδιαίτερα, πώς λέτε τώρα, στην τηλεόραση που έχει αυτή τη δύναμη γενικά σαν εικόνα και αρχίσει να παίρνουν τους ρόλους που τους αντιστοιχούν και να τους διεκδικούν με πάθος και επειδή μπορούν να τα απεξέλθουν, νομίζω ότι σιγά σιγά θα αρχίσει να αλλάζει αυτό το πράγμα. Δεν έχει αλλάξει. Εγώ δεν θα σας κρύψω ότι έρχονται οι γυναίκες εδώ πέρα πολύ απλά που θέλουν να πάρουν μια απλή φωτογραφία, ακόμα από την ταυτότητα και τη διαπατήρια και μου λένε να τη φτιάξουμε λίγο τη φωτογραφία. Να τη φτιάξουμε λίγο.
να περάσουμε ένα φίλτρο. Δηλαδή, άμα ξεκινάμε έτσι, μάλλον είναι επίσημο έγγραφο. Πόσο μάλλον σε μια φωτογράφηση που μπορεί να είναι κάπως διαφορετικά, που θέλει η άλλη να δει την εικόνα της διαφορετική. Αυτό είναι το πρόβλημα, ότι θες να δεις μια άλλη εικόνα του εαυτού σου. Κοιτάξτε, αυτό είναι. Κυρία Αυτό Τλούπα, δηλαδή σε ικανοποιεί. Αυτό δεν μπορώ να καταλάβω. Εκειμένως στο ραδιόφωνο, όταν έρχονται οι πάντες και θέλουν να βγούμε μια αναμνηστική φωτογραφία μετά, τους λέω: κοιτάξτε, αν δεν με βγάλετε ψηλή, ξανθιά και πιο αδύνατη λίγο, σας παρακαλώ μην την ανεβάσετε στα social media. Άρα, όλοι θέλουμε το φιλτράκι μας. Δεν το χρησιμοποιώ, να σου πω την αλήθεια. Μα να σας πω και κάτι όμως. Ποιος δεν θέλει να είναι ωραίος, ποιος δεν θέλει να είναι νέος, ποιος δεν θέλει να είναι φρέσκος. Δεν στοχοποιούμε την ομορφιά ή το να μπορούμε να είμαστε καλά, πάνω απ' όλα στην υγεία μας, φαντάζομαι. Όχι, εγώ θα ήθελα να προσθέσω κάτι. Δεν θέλω να φανεί ότι δαιμενοποιούμε την ομορφιά. Ίσα-ίσα. Η ομορφιά είναι κάτι που το θέλουμε όλοι. Εντάξει, εγώ προσωπικά δεν αγαπώ πολύ τα φίλτρα, γιατί δεν μοιάζουμε όπως είμαστε, αλλά το να προσπαθούμε το καλύτερο που μας ικανοποιεί να είμαστε όμορφοι είναι ok. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι μην ξεχνάμε ότι ζούμε σε μια πατριαρχική κοινωνία. Και τα πρότυπα αυτά έχουν έρθει από πάρα πολύ παλιά και θέλει χρόνο, κόπο και αγώνα για να αλλάξει και να μπορέσει να δει όλη η κοινωνία με άλλα μάτια την κανονικότητα, ας πούμε. Γιατί έχουμε... Το κανονικό πια είναι κάτι που θα αρέσει στον άντρα. Μας έρχεται. Δηλαδή, αυτό είναι το στίχημα, να αλλάξουμε αυτό το πράγμα. Το κανονικό να είναι κάτι κανονικό, όχι με τα μάτια του άντρα, με τα μάτια της κοινωνίας που υπάρχουν και οι γυναίκες. Αυτό είναι μεγάλο βήμα, δεν είναι κάτι απλό. Πιστεύω ότι σιγά σιγά θα αλλάξει και πιστεύω πάρα πολύ στις νέες γενιές. Αυτές τις όμορφες 25χρονες που έρχονται να αντικαταστήσουν τις μεγάλες. Μπορούν να βοηθήσουν στο να αλλάξει η κοινωνία. Ίσως και που θα αποφύγουν λίγο και το κομμάτι αυτό των πλαστικών επεμβάσεων και του φουσκώματος. Δεν θα πω γι' αυτό. Γιατί αν εγώ αισθάνομαι ωραία να είμαι πλαστική, καλά κάνω. Δεν πειράζει. Δεν το λέω με την έννοια του κακού, αλλά περισσότερο με την έννοια ότι όσο τα πρότυπα αλλάζουν, ίσως να υπάρχει και ένα βήμα μπροστά. Ναι, αυτό είναι μια αλήθεια. Θα σας πω, επειδή η κόρη μου είναι 18 χρονών και μια μέρα είχε ντυθεί και της λέω, έκανα το λάθος. Και λέω, κάτι της είπα τύπου, και μου απάντησε, δεν θυμάμαι τι είπα εγώ, αλλά μου απάντησε, μα δεν ντύνομαι για να αρέσω στους άλλους, ντύνομαι για να αρέσω σε μένα. Αυτό ήταν πώς εμείς θα αρέσουμε σε εμάς. Και αν εμείς αρέσουμε σε εμάς και εμείς αποδεχτούμε εμάς και να πούμε μια αλήθεια, κορίτσια, δεν βλέπω άντρες, μόνο 2 αγόρια που δουλεύουν. Δεν υπάρχουν άντρες, δεν αφορά τους άντρες το θέμα. Οι γυναίκες της γενιάς μας, 40+, το έχουμε πάρει λίγο λάθος. Εμείς έχουμε βάλει τους άντρες μπροστά στα μάτια τους να αισθανόμαστε ωραίες. Αυτό είναι που πρέπει να πετάξουμε. Να αισθανόμαστε ωραίες εμείς για μας. Και μετά θα αλλάξουν όλα. Σας ευχαριστώ και επανέρχομαι με την ερώτησή σας, παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όσα ακούσαμε. Θα ήθελα να προσθέσω ένα σχόλιο σχετικά, και είναι και ερώτημα, σχετικά με κάτι που είπατε νωρίτερα για το χώρο, το industry της βιομηχανία της εικόνας του κινηματογράφου. Βλέπουμε λοιπόν ότι αυτό πια ανατρέπεται έντονα μέσα στο Hollywood, ιδιαίτερα από τη συνδρομητική παραγωγή, δηλαδή τύπου Netflix. Βλέπουμε λοιπόν γυναίκες παραγωγή να αλλάζουν πια το κάδρο, να επενδύουν και να δημιουργούν παραγωγές όπου οι γυναίκες που έχουν ηγετικό ρόλο είναι άνω των 50. Και μάλιστα το βλέπουμε σε όλο το φάσμα της παραγωγής, όχι μόνο μπροστά στην οθόνη και πίσω στην παραγωγή, το οικονομικό κομμάτι, και στη διαχείριση των κερδών, αλλά ακόμα και στο πώς αυτό μετουσιώνεται στην εμπορική του προέκταση από εκεί και πέρα. Δηλαδή βλέπουμε ότι τα σχήματα που φιλοξενούν τις ιδιωτικές πρωτοβουλίες αρχίζουν να αλλάζουν τον μέσο παρονομαστή στο τι σημαίνει παρουσία γυναικείας ηγετικής επαγγελματικής δομής μέσα στο χώρο του κινηματογράφου, που διαμορφώνει κουλτούρες, στερεότυπα και πολλές φορές βλέπουμε ίσως και στα άκρα, αλλά το βλέπουμε ζωντανά να συμβαίνει. Αυτό λοιπόν αξίζει να μην το αφήσουμε έξω από τη συζήτηση που κάνουμε,
γιατί το βλέπουμε ότι σιγά-σιγά και στις ελληνικές παραγωγές αλλάζουν λίγο τα δεδομένα τις ιδιωτικές ελληνικές παραγωγές. Όχι αυτές που είναι από το μέσο όρο που είναι για καθημερινή κατανάλωση. Οπότε θα ήθελα λοιπόν αυτό να αξίζει να το προσέξουμε και να το αναφέρουμε, να το συμπεριλάβουμε. Θέλω να θα μπορούσα να απαντήσω. Πολύ ωραία παρατήρηση. Θέλω να πω το εξής. Γενικά ο κινηματογράφος είναι αντρική υπόθεση. Αρχίζει να αλλάζει, αλλά αν μετρήσετε τα ποσοστά, επειδή έκανα το μεταπτυχιακό μου που αφορούσε γυναίκες, τυχαίο, αφορούσε Ελληνίδες σκηνοθέτηδες από τη μεταπολίτευση μέχρι το 2000. Μπορώ να σας πω ότι είναι μετρημένες στα δάχτυλα, όχι στα δάχτυλα, είναι 17. Κάποιες δεν είναι στη ζωή. Μίλησα με συγγενείς τους. Το βασικό πρόβλημα είναι η μητρότητα. Η γυναίκα κάνει πίσω, μόλις γίνεται μητέρα, κάνει πίσω στη δουλειά της. Ο κινηματογράφος είναι μια πάρα πολύ δύσκολη δουλειά. Εγώ ξεκίνησα πολύ καλά. Ήμουνα μία από τις πιο πετυχημένες βοηθούς σκηνοθέτη και μετά αποφάσισα ότι πρέπει να κάνω τα παιδιά μου γιατί ήθελα. Δεν με ανάγκασε κανείς, ήθελα. Τότε τέθηκε το ερώτημα, ένας από τους δύο πρέπει να είναι πιο κοντά στα παιδιά. Πήρα αυτό το ρόλο με χαρά. Νομίζω ότι αδίκησα και λίγο τον άντρα μου γιατί περνάγα τέλεια με τα μωρά μου, αλλά υποχρεωτικά κάνεις πίσω στη δουλειά σου. Έτσι λοιπόν με όσες γυναίκες μίλησα και πήρα συνεντεύξεις, μου είπαν ότι ή έχουν αφήσει πίσω τη δουλειά τους, έχουν μείνει πίσω επαγγελματικά και προσπαθούν τώρα να τρέξουν, μετά αφού μεγάλωσαν και έφυγαν τα παιδιά, να τρέξουν την καριέρα, που σημαίνει όμως ένα gap στην καριέρα και πρέπει να ξαναμπείς. Εγώ είχα την τύχη να δουλεύω συνέχεια, δεν έγινα διάσημη σκηνοθέτης ακόμα, αλλά θα γίνω, γιατί μεγάλωσαν τα παιδιά μου, αλλά θέλει κουράγιο για να μπορέσεις να μείνεις στο χώρο. Επίσης, πολλές γυναίκες μου είπαν ότι ενώ είχαν αντρικές παρέες, φίλους, συναδέλφους, σκηνοθέτες, όταν έκαναν το βήμα και ξεχώριζαν και έκαναν μια ταινία που ήταν καλή, οι πρώτοι που γινόντουσαν πάρα πολύ επικριτικοί ήταν οι φίλοι τους. Κρατήστε το. Το άλλο που θέλω να σας πω μέσα σε αυτή την έρευνα, η οποία ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα, είναι ότι όταν η Τόνια Μαρκετάκη, έτσι, πήγε να σπουδάσει στη Γαλλία, στη διάσημη σχολή που τέλειωσε και ο Θόδωρος Αγγελόπουλος, ζήτησε να γραφτεί στο τμήμα σκηνοθεσίας το 1900. Πότε ήτανε, είναι η μεγαλύτερη, είχε γεννηθεί το 1945, άρα γύρω στο 65, πριν το 70, κάπου εκεί πρέπει να ήταν. Της είπαν από τη σχολή, θα σας προτείνουμε να γραφτείτε φωτογραφία, στο τμήμα φωτογραφίας, και είπε, μα θέλω να γίνω σκηνοθέτης. Λέει, είναι αντρικό επάγγελμα. Και όντως γράφτηκε στο τμήμα φωτογραφίας γιατί με ωραίο τρόπο, όχι προσβλητικά, την καθοδήγησαν να κάνει αυτό. Γιατί η σκηνοθεσία είναι ανδροκρατούμενη υπόθεση. Αφού είναι ανδροκρατούμενη υπόθεση, το πρώτο Όσκαρ σε γυναίκα δόθηκε το 2003. Έχουν πάρει 3 γυναίκες. 3 γυναίκες έχουν πάρει Όσκαρ. Κρατήστε το κι αυτό. Αφού είναι αντρική υπόθεση είναι και ποιος θα παίξει. Και πάντα αυτό που λέμε είναι άντρες σκηνοθέτες, γυναίκες πρωταγωνίστριες, γατούλες, σύμβολα του σεξ. Αυτή είναι η βιομηχανία. Αυτό είναι που πρέπει να αλλάξουμε. Συμφωνώ απόλυτα. Πρέπει όλο αυτό θέλει λίγο περισσότερο αγώνα και από εμάς και από κάποιους άντρες που φεύγουν από το στερεότυπο. Αλλάζει η κοινωνία έτσι κι αλλιώς, με λίγο βία, αλλάζει πάντως, οπότε θα έρθουν καλύτερες μέρες. Πάντα η μητρότητα θα είναι ένα πράγμα που σε κρατάει πίσω επαγγελματικά. Μπορεί να έρθουν και οι μέρες που θα μπορούμε να... ήδη οι άντρες αλλάζουν και αυτοί. Είναι πιο κοντά στα παιδιά, οπότε θα μπορούμε να μοιράζουμε τους ρόλους. Και αυτό θα είναι πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ δίκαιο. Πώς αισθανθήκατε, κυρία Τλούπα, όταν τελείωσε το project? Θέλω να πω δηλαδή δικαιώθηκε ο λόγος για τον οποίο το ξεκινήσατε, αν σας άλλαξε σε κάτι και πώς ήταν οι γυναίκες τις οποίες φωτογραφίσατε. Και πριν και μετά, ειδικά στην έκθεση, υποθέτω, θα είχατε κάποιο feedback. Ναι. Τη δουλειά την κάνω 35 χρόνια τώρα. Λοιπόν, η φωτογραφία έχει μια μαγική ιδιότητα, σε αναγκάζει γενικώς να δεις. Φανταστείτε λοιπόν
όταν ξεκίνησα και να καλώ τις γυναίκες για να συμμετάσχουν, δεν ήξερα τι να περιμένω. Αυτό όμως που συνέβη γενικώς με συγκίνησε βαθιά, γιατί η ανταπόκριση ήταν θερμή, άμεση και συγκινητική. Σας λέω, φυσικά και υπήρχαν αρνήσεις, υπήρχαν. Αλλά αυτό που θεωρώ που έζησα ήταν πραγματικά κάτι πάρα πολύ ωραίο για μένα, γιατί κάθε φορά που πατούσα το κουμπί της μηχανής, ένιωθα πως δεν κατέγραφα απλά ένα πρόσωπο. Θεωρώ ότι κατέγραφα μια διαδρομή και επειδή η φωτογράφηση είναι αμφίδρομη, μια κατάσταση που είναι αμφίδρομη, πρέπει να επικοινωνήσω με τον άνθρωπο που έχω απέναντί μου και είναι και λίγο χρονικό διάστημα, χρόνο τέλος πάντων που θα έπρεπε λίγο να τον ξεκλειδώσω κατευθείαν απέναντι τον άλλο. Πραγματικά για μένα ήταν ένα μεγάλο challenge, θα έλεγα. Και έμαθα ότι το πιο ριζοσπαστικό πράγμα που μπορεί να κάνει μια γυναίκα σήμερα είναι να νιώθει άνετα στο δέρμα της, θα έλεγα. Δηλαδή να νιώθει άνετα σε όλο αυτό το πρόσωπο, και τα χέρια που θα φέρνουν και απ' όλα, από εδώ, τον ντεκολτέ, τα πάντα. Θεωρώ ότι είδα όλες αυτές τις γυναίκες που στέκονταν μπροστά στο πορτρέτο τους, έτσι, όλες αυτές που δέχτηκαν. Η φωτογράφηση έγινε με φυσικό φωτισμό, για μένα ήταν μονόδρομος, ήθελα ουσιαστικά το φως να πέφτει πάνω τους, όπως πέφτει σε όλους μας στην καθημερινότητα. Ειλικρινά, έτσι, αυτό ήθελα. Ήθελα να είναι όσο γίνεται χωρίς σκηνοθεσία, υπερβολής γενικότερα, αλλά και με έναν σεβασμό και μια ευγένεια από πλευράς μου όσον αφορά το χειρισμό του φωτός. Δηλαδή, δεν ήθελα να δείξω κάτι παραπάνω, εννοείται, και ό,τι μπορούσα να το καλύψω. Με τη χρήση του φωτός, από τη δική μου πλευρά. Δεν με πείραζε αν θα ερχόταν βαμμένες με επαγγελματικό μακιγιάζ ή άβαυτες. Μου ήρθαν πάρα πολλές επώνυμες που ήταν σχεδόν άβαυτες. Πραγματικά δηλαδή με εξέπληξαν. Και χάρηκα πάρα πολύ γιατί όντως είναι αυτές πρότυπα. Είναι από τα πρότυπα και θεωρώ ότι η εικόνα τους δίνει ένα μήνυμα. Και χάρηκα όταν τις είδα να στέκονται μπροστά στο πορτρέτο τους και να μην ψάχνουν να βρουν σε γάντια. Αντίθετα, θεωρώ ότι είδα στα μάτια τους μια αναγνώριση. Δηλαδή, τις είδα να στέκονται μπροστά στο πορτρέτο τους και να συμφιλιώνονται με τον εαυτό τους. Δεν έβλεπαν τις ρητίδες, δηλαδή έβλεπαν την αυθεντικότητά τους. Αυτό νομίζω ότι είναι το πραγματικό out of frame, να βγεις από το πλαίσιό σου. Αυτό που μάλλον επέβαλαν οι άλλοι να ορίζεις εσύ σαν φυσικό σου χώρο. Και η επιβεβαίωση δεν ήρθε από το πόσο νέες φαινόταν, αλλά από το πόσο παρούσες ήταν εκείνη την ώρα που κάναμε τη φωτογράφηση, έτσι ώστε να βγει ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Και θεωρώ ότι και οι ίδιες είδαν τη δύναμη στο βλέμμα τους, την ηρεμία στη στάση τους, την αξιοπρέπειά τους, την ωριμότητά τους, όλα αυτά τα ωραία που βγαίνουν όταν μεγαλώνεις και απενοχοποιείσαι από όλα αυτά που μπορεί να σε κρατούν και να σε φρενάρουν λίγο πιο πίσω. Στα πολύ λίγα λεπτά που μας απομένουν, μία ερώτηση έχει να κάνει με το πώς αλλάζει το μέλλον. Αναφερθήκαμε στο ότι παίζει ρόλο, αλλά μίδια, πολιτική ή οι τέχνες ή και τα τρία μαζί σε έναν συγκεντρωτικά μπορούν να βοηθήσουν να πάμε μπροστά. Γιατί είναι πολύ ωραίο να αναλύουμε το τι συμβαίνει, αλλά αν δεν έχουμε αποτέλεσμα για το τι πρέπει να γίνει, να δούμε τη θετική πλευρά, πώς αυτό φεύγει από πάνω μας. Νομίζω όλα. Αλλά νομίζω πρώτα απ' όλα εμείς. Εμείς να αισθανθούμε καλά, να μας αρέσει. Αυτό που είπε ήταν πάρα πολύ σωστό. Ότι πρέπει να απενοχοποιηθείς. Είναι πολύ ωραία ηλικία όταν πια είσαι, δεν κυνηγάς την ομορφιά της εικόνας σου. Δεν θες να πουλήσεις ότι είσαι όμορφος, αλλά αισθάνεσαι καλά. Αισθάνεσαι όμορφος γιατί ξέρεις. Η εμπειρία είναι πολύ ωραίο πράγμα και πρέπει να του δώσουμε την αξία που έχει. Νομίζω ότι θα έπρεπε και η πολιτική να βοηθήσει. Δεν νομίζω ότι είναι τόσο ευαίσθητη βέβαια. Δεν είναι για τίποτα.
όλοι, όχι κομματικά. Τα μίντια μπορούν να βοηθήσουν, γιατί έχουμε τα πρότυπα και ο κινηματογράφος, αλλάζοντας όλο αυτό και έχοντας έτσι μια ολιστική προσέγγιση. Να μην μένουμε μόνο στο τι πουλάει εύκολα, αλλά ότι πραγματικά αξίζει. Γενικά στη ζωή μας, εγώ νομίζω ότι αυτό που λείπει πια είναι μια ηθική. Η ηθική είναι ένα πράγμα που αρχίζει και χάνεται, πρέπει να το ξαναβρούμε. Όταν το βρούμε, θα καταλάβουμε και τι έχει αξία και τι όχι. Να δίνουμε τη βαρύτητα που πρέπει στο κάθε πράγμα. Θέλω να μοιραστώ μαζί σας ότι μια υπέροχη γυναίκα που γνώρισα από κοντά στην ταινία που έκανα, που δούλεψα το φθινόπωρο, ήταν η κυρία Μαρία Ευθυμίου. Δεν ήθελε να βαφτεί στο γύρισμα, δεν ήθελε να ντυθεί, δεν την ενδιαφέρει τίποτα. Είναι μια υπέροχη κυρία, ελπίζω να την ξέρετε, αν δεν την ξέρετε να την γκουγκλάρετε. Είναι ό,τι πιο όμορφο έχουμε αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Είναι αυτή η υπέροχη φιλόλογος που μας κάνει να αγαπάμε την ιστορία. Και είχα την τύχη να μιλήσω μαζί της πολύ και να γελάσουμε πάρα πολύ και ήταν πραγματικά πανέμορφη. Δεν είναι αυτό που λέμε όμορφη γυναίκα σύμφωνα με τα πρότυπα. Σας ορκίζομαι ότι ήταν κούκλα. Σας ευχαριστώ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνατε και μας καλέσατε. Υπάρχει μια σειρά, πολύ γρήγορα θα να κάνω ένα note που λέγεται Younger, η οποία είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Στην αρχή νόμιζα ότι θα ήταν μια πολύ εύκολη, έτσι, γλυκιά σειρά για να χαραμίσουμε τον χρόνο να κοιμηθούμε λίγο πριν μας πάρει ο ύπνος. Και πραγματεύεται μια γυναίκα, είναι φορής στα 40 κάτι της, η οποία επίλεξε να γίνει μητέρα, άφησε μια τεράστια καριέρα στον εκδοτικό οίκο που δούλευε ήδη στα 28 της και γύρω στα 40, όταν πλέον η κόρη της θα έφευγε, δεν μπορούσε να ξαναβρει δουλειά. Πουθενά. Γιατί ήταν 40+, και τι έκανε. Είπε στο βιογραφικό της ότι είναι 20, fiction totally, γιατί εντάξει δεν γίνονται αυτά σήμερα, ότι είναι 29 και ξεκίνησε μια δεύτερη καριέρα ως 29χρονη σε εκδοτικό οίκο κτλ. Και βέβαια όταν το μάθανε όλοι, γίνανε όλοι έξαλλοι, αλλά το αποδέχτηκαν ως πλέον μία 40. Είναι πάνω στην κουβέντα που κάναμε πριν. Είναι λίγο τραγικό αυτό, γιατί η αλήθεια είναι ότι υπάρχει αυτό, το έχω ζήσει και σε συνεργείο, όχι μόνο σε ηθοποιούς. Συνεργείο είμαστε εμείς που δουλεύουμε στον κινηματογράφο. Έχω ακούσει συνάδελφο να λέει δεν θα πάρουμε αυτή είναι γριά, γιατί ήταν 50 χρονών και τους ρώτησα, μα δουλεύουμε πίσω από την κάμερα. Τι σημασία έχει αν είσαι 30-20, δεν έρχονται για να τα φτιάξετε, ούτε έρχονται για να κάνουν πασαρέλα. Αλλά έχει σημασία ότι υπάρχει και εκεί. Γενικά η γυναίκα πρέπει να είναι μόνο τέλεια. Αυτό πρέπει να αλλάξει. Για μένα αυτό πρέπει να αλλάξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρία Ψωμαβέλη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Κυρία Τλούπα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ.